Καλημέρα. Λοιπόν, όσο μπορώ και να μιλήσω, γιατί είμαι με τα ερημιστικά αυτή τη στιγμή, 40 χρονών έφυγε ο σύζυγός μου και 5 χρονών έφυγε το παιδί μου. Ήταν μέσα στο τρένο. Αυτοί όλοι οι άνθρωποι που είναι εκεί είναι όλοι άχρηστοι και καλά είναι να φύγουν από εκεί. Βγαίνουν κάποιοι βουλευτές και μας τι, μας λένε συλληπιτήρια, να τα κάνουμε τι. Θα μας φέρουν εμείς πίσω τα παιδιά μας. Θα μου φέρουν εμένα πίσω τον άντρα μου. Τι θα μου φέρουν αυτοί οι άνθρωποι. Απολύτως τίποτα. Να απολυθούν όλοι. Είναι όλοι άχρηστοι. Και να απολυθούν πάλι ο άντρας σας, δεν θα γυρίσει ούτε το παιδί σας. Κυρία Αντωνία, ναι, από πού θα σωθούν όλες άλλες μητέρες. Έτσι. Που κλαίνε αυτή τη στιγμή για τα παιδιά τους. Κυρία Αντωνία, από πού είχαν ξεκινήσει, από Αθήνα για Θεσσαλονίκη πήγαιναν? Μάλιστα. Εσείς είστε στη Θεσσαλονίκη? Όχι, όχι, είμαι Αθήνα. Τελευταία φορά που μιλήσατε μαζί τους πότε ήτανε? Τελευταία φορά που μίλησα εγώ με το σύζυγό μου ήτανε πριν φύγουνε. Από Θεσσαλονίκη, από... Από τη Λάρισα. Δηλαδή, για δώσε μας το στίγμα. Πριν μπουν μέσα στο τρένο. Πριν μπουν μέσα στο τρένο. Πηγαίνανε Θεσσαλονίκη? Ναι. Και σας είπε που καθότανε, αλλά μάλλον δεν είχατε μιλήσει μέσα στο τρένο, Δεν μιλήσαμε, απλώς είχε κλείσει το πρώτο βαγόνι για να είναι κάπως καλύτερα ο μικρός. Στην πρώτη θέση. Και σας ειδοποίησε κανείς να πάτε να αναγνωρίσετε? Και που πήγαμε τι βρήκαμε, δεν βρήκαμε τίποτα. Και που πήγαμε τι είδα. Είδα το παιδί μου, είδα τον άντρα μου, είδα κάτι. Τι είδα. Ήρθε και μας είπε τι, συλληπιτήρια, και εμένα συλληπιτήρια, εντάξει, θα μου γυρίσει εμένα πίσω το παιδί μου και τον άντρα μου. Είχατε πάει στη Λάρισα εχθές και δώσατε DNA. Μάλιστα. Είχε DNA, Κοιτάξτε. Ποιο DNA. Δεν πήρα DNA. Δεν πήρα DNA. Στάχτες πήρε καποκαίδια. Εγώ έβαλα μέσα τον άντρα μου και το παιδί μου και μου δώσανε στάχτες και αποκαίδια. Δεν μου δώσανε ούτε DNA, ούτε παιδί, ούτε τίποτα. Η αναγνώριση, τώρα συγγνώμη, σας φέρνουμε σε πολύ δύσκολη θέση, το καταλαβαίνουμε. Αν θέλετε, η αναγνώριση πώς έγινε, δώσατε εσείς DNA για να μπορέσετε να τους αναγνωρίσετε και να... Να αναγνωρίσω τι, μια στάχτη. Ναι. Είναι μεταξύ των αγνωμένων, είναι μεταξύ αυτών των 35 ανθρώπων, ορισμένοι από τους οποίους δεν έμεινε τίποτα και ιδίως στο πρώτο βαγόνι που ανατινάχτηκε, γιατί αυτό έγινε. Συγγνώμη, ο άντρας με μένα ήταν στο πρώτο βαγόνι, μα δεν είναι το παιδί μου. Να αναγνωρίσω τι. Δεν έμεινε. Μία στάχτη, να μου δώσουν μία στάχτη. Τι, αυτή τη στιγμή εγώ δεν μπορώ να κυδέψω ούτε τον άντρα μου, αλλά ούτε και το παιδί μου. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Εντάξει, βγαίνουν και έπρεπε να ντρέπονται που βγαίνουν στις τηλεοράσεις. Έπρεπε να ντρέπονται. Εγώ θα ντρεπόμουν να βγω στην τηλεόραση. Σήμερα κυδεύεται όλη η Αθήνα. Σήμερα κυδεύεται όλη η Αθήνα. Ντροπή τους και έσχοτους. Γιατί μπορεί να ήταν μέσα σε αυτό το βαγόνι τα δικά τους τα παιδιά. Έτσι είναι, έτσι είναι. Και δεν θα τους άρεσε καθόλου αυτό το πράγμα. Κυρία Αντωνία, πώς σας ειδοποίησαν, πώς... Περίμενε κάτω η πεθερά μου μαζί με τον πεθερό μου να φτάσουν και δεν φτάσανε. Έπαιρνα τηλέφωνο τίποτα και μετά ανοίγουμε την τηλεόραση και τα ακούσαμε από την τηλεόραση. Τώρα να πω σε αυτή τη μάνα που περίμενε κάτω το γιο της και τον εγγόνι της, τι εγώ που ήμουν χάλια, τι. Εγώ αυτή τη στιγμή βρίσκομαι με ηρεμιστικά. Ποιος θα έρθει να μου φέρει εμένα πίσω τον άντρα μου και το παιδί μου? Ποιος, αυτοί οι άνθρωποι. Δυστυχώς. Θα κινηθείτε νομικά? Αυτή τη στιγμή, ναι, επειδή εγώ δεν έχω τη δυνατότητα, δεν ξέρω άμα το κάνει η πεθερά μου και ο πεθερός μου. Ναι, αυτό το πράγμα δεν το ξέρω, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή και πάλι καλά και δεν ξέρω και πόσο αυστηρά τηλέφωνο. Δεν μπορώ να ξέρω.
Όχι, κοιτάξτε, είναι ορισμένοι άνθρωποι που θέλουν να μιλήσουν. Είναι ορισμένοι άνθρωποι που θέλουν να μιλήσουν και καλά κάνατε και μας το πήρατε, γιατί και μας πήρατε. Δεν ξέρω. Ανθρώποι ακόμα ψάχνουν να βρουν τα παιδιά τους. Μέσα σε αυτό το τρένο ήταν φοιτητές, ήταν παιδιά. Τι θα πούνε σε αυτές τις μανάδες που βγαίνουν στις τηλεοράσεις? Τι θα τους πούνε? Εσάς σας ενημερώσαν... Θα σκοτώσαμε τα παιδιά σας. Να σας πω, εσάς σας ενημερώσαν ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα να αναβρεθεί κάτι από το σύζυγο και το παιδί. Αυτό σας είπα. Όχι, δεν πρόκειται, δεν πρόκειται. Σας το είπαν επισήμως? Μάλιστα. Άρα λοιπόν, όσοι ήταν στο μπροστινό βαγόνι, στο πρώτο βαγόνι... Όσοι ήταν στο μπροστινό βαγόνι, φάγανε όλο το λούκι. Δεν είναι αυτό που λέγαμε το πρωί. Είναι σκληρό και να το λέμε, είναι σκληρό, ακόμα πιο σκληρό για εσάς. Δεν έμεινε τίποτα, δεν μπορούν να αναγνωρίσουν. Ο σύζυγος ταξίδευε τακτικά, πέραν το τρένο αυτό? Ναι. Ανεποκατέβαινα με το τρένο τακτικά, ε? Ναι, γιατί εντάξει πήγαινε να δει και τους γονείς τους. Εγώ όχι τόσο με το μικρό, αλλά ο σύζυγος πήγαινε να το δει. Σας είχε πει ότι υπήρχαν προβλήματα με το τρένο, δηλαδή σταματούσαν, υπήρχαν βλάβες, σας είχε αναφέρει κάτι? Μία φορά είχαν σταματήσει γιατί υπήρχε μία βλάβη, μετά φτιάχτηκε και ξανασυνεχίσανε. Άμα ταξίδευε τακτικά θα σας είχε πει γιατί είχε τραβήξει το προηγούμενο διάστημα. Και εδώ που τα λέμε, κυρία Αντωνία, και εσείς θα μπορούσατε να ήσασταν μαζί και να πηγαίνατε. Εδώ που τα λέμε είναι πώς τα φέρνει. Ο Θεός να με συγχωρέσει, αυτό θα το προτιμούσα παραπάνω παρά το λούκι αυτό που τραβάω τώρα. Κυρία Αντωνία, πραγματικά... Δεν έχουμε λόγια να σας πούμε. Ό,τι και να σας πούμε, ξέρουμε ότι δεν θα σας απαλύνει τον πόνο. Το μόνο που θέλω να πω εγώ, όσο με αυτό που μπορώ, μη βγαίνουν στις τηλεοράσεις. Κάνουν κακό σε αυτές τις μητέρες. Να μην τους βλέπουμε ξανά σε αυτές τις τηλεοράσεις αυτούς τους ανθρώπους να μιλάνε. Ντροπή τους και έσκος τους. Πρέπει να ντρέπονται στο σήμερα τη μέρα να έχουμε τέτοια πράγματα στην Ελλάδα μας. Έχετε... Ντροπή τους. Σας ευχαριστούμε. Αντωνία, πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τα συλληπιτήριά μας. Εγώ ευχαριστώ, παιδί. Καλημέρα.